Η ταινία που θα δούμε απόψε είναι «Τα πουλιά στο Βάλτο». Πριν να σας διαβάσω για αυτή την ταινία, θέλω να σας διαβάσω το γράμμα που μας έστειλε. Θα ήθελα να είμαι μαζί σας. Λαχταρούσα να βρεθώ ανάμεσά σας. Αν ήμουν εδώ, θα σας μιλούσα για τις 40 γυναίκες που συνάντησα και έλαβαν μέρος στην ταινία. Θα σας έλεγα για το ήθος και την αξιοπρέπειά τους, τη μεγαλειώδη εντοχή τους σε αυτό που έκαναν. Τις γυναίκες αυτές που εσείς απόψε τις τιμάτε με την παρουσία σας και το αξίζουν. Πιστέψτε με, αξίζουν πολλά. Το μοναδικό τους έγκλημα ήταν ότι αντιστάθηκαν και πολέμησαν τον κατακτητή. Και γι' αυτό το λόγο διώχτηκαν, βασανίστηκαν, ταλαιπωρήθηκαν χρόνια, αλλά άντεξαν με πείσμα. Δεν ζήτησαν ποτέ τίποτα. Και όταν σε μια γυναίκα μάρτυρα της είπα «Δεν μου τα λες με πάθος», μου απάντησε «Τι πάθος, ξέρεις πόσοι ήταν εκεί μέσα, εγώ τι ήμουνα, ένα πετραδάκι». Επιτρέψτε μου να πω ότι είμαι υπερήφανη που συνάντησα αυτές τις γυναίκες και μέτρησα ξανά τον κόσμο με έναν άλλον πύχη. Η προφορική ιστορία, που είναι μέρος της σύγχρονης ιστορικής έρευνας, στηρίζεται στις μαρτυρίες των αφανών και ανωνύμων, εκείνων που τους ονομάζουμε χωρίς φωνή, γιατί η επίσημη ιστορία επιδεικτικά τους αγνοεί. Όμως πρόκειται για τις μαρτυρίες και τα βιώματα όλων αυτών που σήκωσαν το βάρος της ιστορίας. Οι μαρτυρίες τους αποκαλύπτουν την ψυχική δύναμη η οποία τροφοδοτεί την ιστορική δυναμική. Επιπλέον επισημαίνουν τις δυνατότητες που εκδηλώθηκαν στην εξέλιξη της κοινωνίας και χάθηκαν. Η ταινία αποκαλύψει το βαρύ ιστορικό τραύμα που υπέστη η χώρα μας και που αποκρύβεται συστηματικά. Λαοί χωρίς μνήμη είναι λαοί χωρισμένοι. Ευχαριστώ, Αλίδα Δημητρίου. Και τώρα 2 λόγια για τα πουλιά στο Βάλτο. Η σκηνοθεσία είναι της Αλίδα Δημητρίου, το σενάριο της Αλίδα Δημητρίου επίσης, βοηθός σκηνοθέτη Αφροδίτη Νικολαίδου, η φωτογραφία Αλέξης Γρήβας Αφροδίτη Νικολαίδου και το μοντάζ της Ηλέκτρας Βενάκη. Η ταινία αυτή αναφέρεται στη συμμετοχή και προσφορά των γυναικών στον απελευθερωτικό αγώνα του 41-44, αλλά και στις διώξεις που υπέστησαν μετά την απελευθέρωση για τη συμμετοχή τους αυτή. Στηρίζεται στις προφορικές μαρτυρίες, όπως είπαμε και προηγούμενα. Αυτή η ταινία λοιπόν πήρε ένα βραβείο στο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης το 2008. Ήταν το μεγάλο βραβείο του φεστιβάλ και το βραβείο του κοινού. Το Ελληνικό Κέντρο Κινηματογράφου επίσης, καλύτερο ντοκιμαντέρ μεγάλου μήκους. Το Φεστιβάλ Ελληνικού Ντοκιμαντέρ στη Χαλκίδα πήρε το πρώτο βραβείο καλύτερο ντοκιμαντέρ. Ο Δήμος Ήλιων τιμητική πλακέτα και ο Ερυθρός Σταυρός τιμητική επίσης πλακέτα. Εντάξει. Αυτά νομίζω είναι αρκετά και ας δούμε τα φώτα. Είδα φωτογραφίες. Ελάχιστα γράφουν για τις γυναίκες εκείνης της φρικτής εποχής. Για τις εκατοντάδες ανώνυμες που ποτέ δεν ζήτησαν τίποτα. Όμως θα ψάξω. Θα τις βρω. Πάρα πολλές από αυτές ζουν ακόμα. Περνάνε πλάι μας, τις συναντάμε στην αγορά. Έχουμε τον πρώτο παιδικό σταθμό και την πρώτη παιδαγωγική ακαδημία. Από το Μάιο του 1943 που μπήκαν οι εντάλτες και απελευθέρωσαν το Καρπενήσι, φύγαν αυτοί, δεν είχαμε χωροφυλακές, δεν είχαμε τίποτα, ήμασταν ελεύθερη Ελλάδα. Το κρασίσι και να ζεσταθούμε. Πού είναι? Τακτοποιήστε. Για κάθετε εδώ με το τρόπο. Κρασί. Έχει τώρα το θέμα. Είδες πάλι πως... Μάλλον τη γυναίκα μου γιατί μου έφερε παχύ που φάνηκε στο τέλο μου είπε στο στενό. Τώρα να δείξει μια βροχή να δεις τα ρεύματα. Είδα κι άλλο. Γιάννη, πράγματα και το διάβασα ξέρει. Μάμα τα πράγματα. Πούμε ότι όλα είναι φτιαγμένα τα φεράκια μας. Μια σφαίρα στην κεφαλιά. Εσύ τι έχεις?
Έχω να σακάκι όμως. Δεν έκοβε το ψηράδι και το απαράδειγμα. Σε μέρα φεύγουν όλοι και πάνε στις πήρες και τον Γιάννη με την Ευαγγελία. Εγώ ήμουν όχι, Πούλας. Λοιπόν, αυτό το βρήκα καταπληκτικό και δεν με νοιάζει να φάω όλο ένα κομμάτι. Γιάννη που είναι κατηγορής. Άντε να φάω από αυτό που το δοκίμαστε, είμαι σίγουρος. Ναι, ο Γιάννης πώς είναι. Κάμε και στο